Γεια σας. Είμαι ο Αναστάσιος Τηλιανός Μπουχούτσος Σάββατ, αθλητίατρος, φυσικοθεραπευτής, βιοθεραπευτής, ψυχοτρονητικός, πνευματιστής και πιστοποιημένος στη ραδιαισθησία. Στην προηγούμενη εκπομπή σας μίλησα πως δύναται ένας άνθρωπος να παρισφύσει και επιτυχώς να οδηπορήσει στα ανηλικτικά πνευματικά μονοπάτια της μεταφυσικής και του αποκρυφισμού. Σε αυτό το σεμινάριο θα σας μιλήσω για τον τρόπο που μπορεί ο μειούμενος να μπει σε αυτά τα μονοπάτια της μεταφυσικής. Πριν μπούμε στο θέμα μας, να σας υπενθυμίσω να μπαίνετε στην ιστοσελίδα του Μεταφυσικού dealosdimensiongroup.com. Επαναλαμβάνω, dealosdimensiongroup.com. Έχω γνωρίσει ανθρώπους που αγωνίστηκαν και πολέμησαν τόσο επίμονα για να είναι ή έστω να φαίνονται καλοί, που άφησαν πίσω τους μια διαδρομή με ραγισμένες καρδιές, χάλασαν ελπίδες και άλλες ανθρώπινες ψυχές και προσέφεραν μόνο δυστυχία σε άλλους από την ξέφρενη επιθυμία τους να είναι και μόνο καλοί. Ήθελαν να προχωρήσουν τόσο πολύ ώστε να ξεχάσουν να είναι οι ίδιοι άνθρωποι. Είναι λάθος να διαβάζετε ένα καλό βιβλίο, να κάνετε υγιεινή άσκηση ή να απολαύσετε το φαγητό που τρώτε. Φυσικά και όχι. Αλλά αν κάποιος είναι έντονα συνδεδεμένος με κάτι που δίνει εξαιρετική ευχαρίστηση, τότε θα πρέπει να κατακτήσει αυτή την προσκόλληση επειδή τον βλάπτει. Δεν είναι πλέον μια αθώα ευχαρίστηση, αλλά έχει γίνει μια αντίρρηση, μια αιμονή. Η απλή απάντηση είναι να παραμερίσει το εγώ του και να κάνει ό,τι το δυνατόν για να ωφελήσει την ψυχή του, αλλά και την ανθρωπότητα και έτσι να αγγίξει την ευτυχία, την πνευματική ανέλυξη και να γίνει σεβαστός. Κυρίως θα σέβεται τον εαυτό του. Στην πραγματικότητα, τα πιο σοβαρά λάθη, τόσο από την αίσθηση όσο και από την κρίση, προκύπτουν από τις αρετές. Αποτελεί βέβαια ένα παράδοξο όπου η ψυχολογική δύναμη του αναπτύσσεται και γιγαντώνεται στο άτομο, καθώς το σκέπτεται και το θρέφει με ζήλο. Αυτό μπορεί να παρουσιαστεί με την εξέταση της ιστορίας της μεσαιωνικής Ευρώπης. Θεωρώ ότι είναι λανθασμένο να αναφέρεται, για παράδειγμα, ότι οι φανατικοί μοναχοί ή οι εκκλησιαστικοί κυβερνήτες που ενθάρρυναν τους συγκλονιστικούς θρησκευτικούς διωγμούς και αποτρόπαιους θανάτους ήταν ανθρώπινοι διάβολοι που σκόπιμα εφευρίσκαν τρόπους να βασανίσουν τα μυαλά και τα σώματα των ατυχών ανταγωνιστών τους που έπεσαν στην εξουσία τους. Αυτό που έκαναν ήταν αποτρόπαιο, συλλογικώς ασυνείδητο, αλλά προέκυψε από τις αρετές τους, οι οποίες, επειδή ήταν τόσο κατάφορα κακοποιημένες, έγιναν καταθλιπτικές κακίες και δαιμονικός σαδισμός. Τα πιο σκληρά άτομα συνήθως δεν είναι αυτά που αδιαφορούν, αλλά αυτά που οδηγούνται από ένα εσφαλμένο ιδεώδες, πίσω από το οποίο υπάρχει μια ηθική δύναμη που χρησιμοποιείται κατά παράβαση. Οι όποιες αρετές τους γίνονται πια αντιληπτές κακίες και τις κάνουν να φαίνονται με το χρόνο εντελώς άκαρπες. Μεγάλοι στοχαστές όπως το Λάο Τσε έχουν επισημάνει τη σύγχυση της αδιανόητης συμπεριφοράς, ότι ο επιθετικά καλός άνθρωπος είναι ένας φαύλος άνθρωπος, ένα υπερβολικό παράδοξο που όμως περιέχει μια βαθιά δήλωση ψυχολογικού γεγονότος. Ο πραγματικά επικίνδυνος άνθρωπος δεν είναι τελικά ο κακός, γιατί ο κακός απλώς προσβάλλει την πνευματική και ηθική παραμόρφωσή του. Είναι ομορφιά παρεξηγημένη και κακή χρήση από αποπλανήσεις, όχι φυσική ομορφιά μόνο, αλλά ομορφιά σε μια αρετή που έχει αποκτήσει παραμορφωμένη και κακή εφαρμογή. Η ίδια η αρετή μας περιλαμβάνει στην θεότητα
Και όμως, λόγω κακής εφαρμογής αυτών των αρετών, με εγωιστικό κίνητρο, συχνά το άτομο κάνει τις χειρότερες πράξεις του. Υπάρχει μια βαθιά εσωτερική έννοια στην παλιά εντολή, αγαπάτε όλα τα πράγματα, τόσο μεγάλα όσο και μικρά. Το μίσος είναι περιοριστικό, κτίζει πέπλα γύρω από το άτομο, ενώ η αγάπη αναδίδει αυτά τα πέπλα, τα διαλύει και προσδίδει ελευθερία, διορατικότητα και συμπόνια. Είναι σαν την κοσμική αρμονία που εκδηλώνεται στη μουσική των σφαιρών, καθώς τα αστέρια και οι πλανήτες τραγουδούν στα μαθήματά τους. Η αγάπη, η απρόσωπη, συμπαντική αγάπη, μας εναρμονίζει με το σύμπαν και αυτό που επιτυγχάνεται με την ενοποίηση με το σύμπαν είναι ο τελευταίος και μεγαλύτερος στόχος όλων των φάσεων του κύκλου εκκίνησης. Η προσωπική συναισθηματική αγάπη από την άλλη πλευρά είναι αφόρητη και συχνά ατελέσφορη, γιατί συγκεντρώνεται σε ένα αντικείμενο. Κάποιος σκέπτεται τον εαυτό του πρωταρχικά και όχι τον άλλον, ενώ η απρόσωπη αγάπη δίνει στον εαυτό πληρότητα, είναι η ίδια η ψυχή της προσφοράς. Η προσωπική αγάπη είναι η αυτοανάμνηση. Η απρόσωπη αγάπη είναι αυτολήθη. Υπάρχει διακριτική δοκιμασία. Ο συναισθηματισμός δεν έχει καμία σχέση με αυτό. Στην πραγματικότητα είναι μια ζημία, γιατί είναι μια ένταση της προσωπικότητος. Το συναίσθημα της αγάπης δεν είναι αγάπη. Ανήκει στην ψυχοσωματική και ζωική πλευρά της υπάρξεώς μας. Όταν δεν θέτουμε σύνορα ή όρια στο ρεύμα που εξέρχεται από την καρδιά μας, όταν δεν κάνουμε συνθήκες για το αν θα επεκτείνουμε το προστατευτικό και χρήσιμο χέρι μας, θα είμαστε σαν ο ήλιος, ρίχνοντας φως και ζεστασιά σε όλους. Και όταν η αγάπη είναι εντελώς ανιδιοτελής, είναι πνευματικά σαφής. Μεταξύ άλλων καλών και απλών κανόνων είναι να σκέφτονται απρόσωπα όλη την ώρα. Στις καθημερινές μας πράξεις να προσπαθήσουμε να αποσύρουμε το ενδιαφέρον από αυτά όσον αφορά οποιοδήποτε όφελος για τη δική μας ύπαρξη. Εάν κάποιος καταφέρει να το επιτελέσει ως έργο αγάπης, ό,τι και αν είναι αυτό, θα χαρακτηριστεί απρόσωπος φυσικά, γιατί θα έχει χάσει την αυτοαπορρόφησή του στην υπηρεσία των άλλων. Αυτός είναι ο βασιλικός δρόμος για την αυτογνωσία, διότι δεν μπορούμε να γίνουμε αυτοκαθολικοί όσο η προσοχή και η σκέψη μας επικεντρώνεται στο περιορισμένο σημείο της αβεβαιότητος. Ένας άλλος υπέροχος κανόνας είναι αυτός που ο Βούδας έδωσε ως αγαπημένη διδασκαλία του στους μαθητές του. Όταν στο μυαλό αναδύονται κακές και ανώμοιες σκέψεις, οι εικόνες της επιθυμίας, του μίσους και της αγάπης, ο μαθητής πρέπει να κερδίσει από αυτές τις σκέψεις άλλες αξιόλογες εικόνες. Όταν κάποιος προκαλεί στο μυαλό του άλλες εικόνες και αξίες, θα σταματήσουν οι ανάξιες σκέψεις, εικόνες της επιθυμίας, του μίσους και της ψυχής. Και επειδή θα τις έχει ξεπεράσει, η εσωτερική καρδιά του θα είναι σταθερή, ήρεμη, ενωμένη και ισχυρή. Μας το πέρασε η Ματζίμα Νικάια. Όλα αυτά σημαίνουν ότι όταν παρενοχλούμεθα, ίσως και με εγωιστικές και προσωπικές παρορμήσεις και σκέψεις, θα πρέπει να σκεφτούμε αμέσως τα αντίθετά τους, κρατώντας τους σταθερά στο μυαλό μας. Εάν έχουμε μία σκέψη μίσους, θα πρέπει να φτιάξουμε μία εικόνα αγάπης και καλοσύνης. Εάν το κακό κάνει όραμα μια μεγαλοπρεπή και υπέροχη πράξη, μια εγωιστική σκέψη, τότε φανταστείτε τον εαυτό σας κάνοντας κάποια πράξη καλοσύνης και πάντα κάνοντας αυτό απρόσωπα και άδολα. Τείνω να το βλέπω αυτό ως τον καλύτερο κανόνα όλων. Είναι μια συναρπαστική μελέτη έξω από το προσωπικό ποταπό όφελος.
Η ενίσχυση της θελήσεως, η εκαθάριση του οράματος, ο εξευγενισμός των συναισθημάτων, η διέργεση των καρδιακών δυνάμεων και η γενική ανάπτυξη της δυνάμεως και της ευγένειας του χαρακτήρος. Ωστόσο, όταν μία σκέψη έχει αποτραβηχθεί του νοός, είναι αδύνατο να αποσύρει την ενέργεια με την οποία είχε τότε φορτιστεί, διότι αποτελεί ήδη ένα στοιχειώδες «ον», αρχίζοντας το ανωδικό του ταξίδι. Συνειδητοποιούμε ότι κάθε ανθρώπινο «ον» είναι η σκέψη της δικής του εσωτερικής θεότητος, μια ατελής αντανάκλαση αυτής της εσωτερικής μεγαλοπρέπειας, ένα παιδί των σκέψεων αυτής, ακόμα και όταν οι σκέψεις των εξελισσόμενων ανθρώπων αποκτούν ζωντανή οντότητα. Οι νεαρές ψυχές αναπτύσσονται και κινούνται προς τα εμπρός στο μονοπάτι της εξελικτικής τους αναπτύξεως. Ωστόσο, αν εξαντληθούν αμέσως οι εξουθενωτικές αυτές σκέψεις ενός αντίθετου χαρακτήρος, σκέψεις ομορφιάς, συμπόνιας, συγχώρεσης, επιθυμίας, βοήθειας, φιλοδοξίας, συνενώνονται και οι επιπτώσεις των κακών είναι αυλαβείς υπό την έννοια ότι μιλάει η φωνή της σιωπής. Ωστόσο, επαναλαμβάνω, μία σκέψη δεν μπορεί ποτέ να ανακληθεί. Είναι μία ενέργεια η οποία κάποτε έγινε, γίνεται για πάντα, αλλά θα εκφραστεί μόνο μέσα από την πράξη. Με το να σκέπτεστε μία ευγενική σκέψη να κάνετε μία καλή πράξη, ακολουθώντας όμως μία κακή παρόρμηση, αν ακόμη και δεν μπορείτε να θυμηθείτε την κακή πρόθεση και να την ακυρώσετε, δύναστε σε κάποιο βαθμό να κάνετε τουλάχιστον την πράξη αυτή λιγότερο επιβλαβή. Οι άνθρωποι είστε ατομικοί ακριβώς σε αναλογία, καθώς η πνευματική ατομικότητα είναι κατακαιρματισμένη μακριά στις ακτίνες του κατώτερου μέρους του πνεύματός σας. Όταν χάνεται η προσωπικότητα, απελευθερώνονται στην ψυχή αυτά τα προσδόκητα στοιχεία που υφίστανται στην πραγματική ύπαρξη. Αυτό σημαίνει μια συγκέντρωση των ακτίνων που έχουν διαλυθεί ως τώρα στις διάφορες ατομικές οντότητες των κατώτερων αρχών του ανθρώπου. Τη συγκέντρωσή του στο βωμό της αυτοτέλειας και έτσι στην επανάληψη του ουσιαστικού εαυτού. Αυτός που βρίσκει τη ζωή του για χάρη μου θα το βρει. Αυτός που βρίσκει τη ζωή του θα το χάσει. Αναφέρεται στο Ματθαίο. Εάν μπορείτε να προσπαθήσετε έστω σε κάθε στιγμή να είστε ανιδιοτελείς, θα ξεχάσετε τις προσωπικές σας επιθυμίες. Οι ανάγκες σας είναι καθήκον να ελέγχονται, αλλά αυτές συνήθως δεν είναι παγιδευτικές για το πνεύμα. Καθώς προσπαθεί το άτομο να γίνει απρόσωπο, θα εισέλθει εν καιρό στην παγκόσμια συνείδηση, σε αυτές τις απλές διδασκαλίες ατέρμονης προσπάθειας, εκπαιδεύσεως του εγώ, βρίσκεται το μυστικό και η ουσία της εσωτερικής εκπαιδεύσεως. Αλλά ας μην πυροβολείτε ή για άλλους οκνηρούς διδασκάλους θεωρείτε ότι απειλείται η ουσία της προσωπικότητος. Εάν γίνει το μέσον ώστε, αλλάζοντας την κατεύθυνση των εξελικτικών τάσεών του, τα ρεύματα της ζωτικότητος του εγώ, να ρέουν στην υψηλότερη συνείδηση της ατομικότητας του μαθητού, είναι μια θαυμάσια σκέψη όχι μόνο στο βαθμό που η ατομικότητα αυξάνεται και η προσωπικότητα μειούται, αλλά επιπροσθέτως ανυψώνεται η κλίμακα της ζωής προς μια πιο οικία ατομική ένωση με την κοσμογονική θεότητα και τον ποιητή του σύμπαντος. Απελπισία, αλτρουισμός και ανιδιοτέλεια. Αυτά είναι μαγικά στην επίδρασή του στον άνθρωπο. Όταν μπορεί να μάθει αληθινά να συγχωρεί και να αγαπάει, η λαχτάρα της ψυχής του θα είναι μια αναμνηστική υπηρεσία για την ανθρωπότητα. Κανείς δεν είναι πολύ ταπεινός για να την ασκεί και κανείς δεν είναι τόσο ανυπόμονος ώστε να την αγνοεί.
Όσο πιο υψηλή είναι η θέση της, τόσο πιο επιτακτική είναι η κλίση προς το καθήκον. Καρμικά μπορεί να φαίνεται ο κόσμος εναντίον του ατόμου, αλλά παρόλη τη συνεχή ενσάρκωση υπάρχει ενθύμηση και οι δυνάμεις του σύμπαντος τον υποστηρίζουν. Η ίδια η πεμπτουσία του όντως είναι μαζί του και θα κερδίσει τελικά, γιατί τίποτα δεν μπορεί να αντέξει τη λεπτοφυή και διαπεραστική φωτιά της απρόσωπης αγάπης. Στον άνθρωπο υπάρχει η πορεία προς τη σοφία. Ο άνθρωπος που γνωρίζει τον εαυτό του, του οποίου η πνευματική φύση αναπτύσσεται σε μεγαλύτερο βαθμό, μπορεί να κατανοήσει τις κινήσεις της φύσεως. Εκείνος του οποίου ο εσωτερικός εαυτός εξελίσσεται ακόμη περισσότερο, μπορεί να μπερδευτεί με τα όντα που κυβερνούν και καθοδηγούν τις άλλες διαστάσεις. Κάποιος του οποίου ολόκληρη ύπαρξη είναι ακόμη πιο εξελιγμένη, μπορεί να διεισδύσει σε κάποιο τουλάχιστον από το τόξο του μακρόκοσμου και ούτω καθεξής επαόριστον. Όσο μεγαλύτερη είναι η ανάπτυξη, τόσο μεγαλύτερο είναι και το όραμα και τόσο πιο βαθιά η κατανόησή του. Το μονοπάτι προς τον καθολικό εαυτό είναι το μονοπάτι που πρέπει να ακολουθήσει ο καθένας αν θέλει να αναπτυχθεί, ώστε να εξελιχθεί. Κανείς άλλος δεν μπορεί να αναπτυχθεί γι' αυτόν και μπορεί να αναπτυχθεί μόνο σύμφωνα με τις γραμμές που έχει καθορίσει η φύση, τη δομή της δικής του υπάρξεως. Ο άνθρωπος είναι πράγματι ένα μυστήριο. Κάτω από την επιφάνεια και πίσω από το πέπλο υπάρχει το μυστήριο της αυτοδυναμίας, της ατομικότητος, μιας σταδιοδρομίας που εκτείνεται στη μακρινή αιωνιότητα. Ο άνθρωπος ουσιαστικά είναι μια θεϊκή ενέργεια που περιβάλλεται από πέπλα. Ήθε το φως να ρέει πάντα μέσα σας. Γεια σας.